Γεια σας, είμαι ο Χρήστος και σήμερα με το Play έχω έρθει στο Μέτς στην Απάυσεως 14 στο Θέατρο Παραμυθοχώρα για να δούμε την παράσταση Δώνα Ετεριδώνα του Ευγένιου Τριβιζά. Εξαίσιο και μαγικό. Πες μου, Σαλέ μου, σε παρακαλώ, ποια στον κόσμο αυτό έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό? Στον κόσμο αυτό, το χαμόγελο το πιο γλυκό, δεν το έχεις εσύ. Το έχει κάποια. Τι έκανε, είπες κάποια άλλη, είπε κάποια άλλη, παιδιά. Ποια άλλη? Μορφότερο χαμόγελο, χωρίς καμία αμφιβολία. Λέω και το υπογράφω. Το έχει η μικρή Λουκία. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα. Είστε 4 γυναίκες πάνω στη σκηνή με πρωταγωνίστριες τις δύο. Λίγο περισσότερο πρωταγωνίστριες δηλαδή. Την Δώνα Ετεριδώνα και την Λουκία. Ακριβώς. Είναι δύσκολο το να κάνετε κάποιο ρόλο, να μιλάτε, να κουνάτε την κούκλα. Μου φαίνεται πάρα πολύ οργανωμένο γιατί ήσασταν και εξαιρετικές και οι δύο. Αλλά πώς το κάνετε όλο αυτό? Θέλει αρκετή προσπάθεια, θέλει καλή φυσική κατάσταση, πολλή δουλειά με τη φωνή και αν τα κάνεις αυτά κατά τα άλλα, ναι, με την εμπειρία που έχουμε φαίνεται απλό τελικά. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να αφήσω την αναθεματισμένη, την τσαπερδόνα. Να κυκλοφορεί με χαμόγελο μορφότερα από το δικό μου. Κάτι πρέπει να σκεφτώ. Στα παιδιά αρέσουν τα γλυκά. Μπράβο! Και τα παιδιά, και τα γλυκά, τα παιδιά, όπως καταλαβαίνετε. Καλά είναι και καλά είναι τα γλυκά, παιδιά. Σωστά, καλά είναι τα δόντια. Η Δώνα Ετεριδώνα, Παρακαλώ, ναι. ενώ έχει τόσο λαμπερό χαμόγελο, είναι λίγο κακιά. Όχι καλέ, σε παρακαλώ, μην το λες αυτό. Απλά θέλω να έχω το πιο λαμπερό χαμόγελο του κόσμου, τίποτα άλλο, αυτό είναι μόνο. Μου άρεσε η μάγισσα. Η Δώνα Ετεριδώνα. Ναι. Γιατί? Γιατί έκανε κακά πράγματα. Και ήθελε να έχει το πιο ωραίο χαμόγελο. Ναι. Εσύ τα δοντάκια σου τα πλένεις Ναι. συνέχεια? Ναι. Γλυκά τρως? Ναι. Α, γι' αυτό σ' άρεσε η Δώνα Ετεριδώνα. Ναι. Τι έχω, γιατρέ μου? Καταρχήν κυριεύεται κάπως μία. Αλήθεια. Ναι, κάνω. Κύριε, μην κάνετε χάσει την κουδιμπούρια. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ ενδιαφέρον και είχε πολύ πλάκα. Ποιο σημείο σ' άρεσε περισσότερο? Ποιο πιστεύεις ότι είχε την περισσότερη πλάκα? Εκεί στις σκηνές που έβγαινε ο Αρίμπα, έχει πάρα πολύ πλάκα. Αρίμπα! Φωνάξτε τον, καλέ. Αρίμπα! Με βλέπεις? Το φεύγει το καπέλο. Πρόσεξε καλά. Σου έχω μία μυστική επιστολή. Αποστολή δεν με πέδεψες. Λοιπόν, πρόσεξε. Λοιπόν, άκουσε με καλά. Πάρε ένα τσουβάλι. Μάλιστα, τι να το κάνω το στράγγαλο. Τσουβάλι. Το κατάλαβες? Και αυτό εδώ το σκηνή. Τι καλά, θα παίξουμε σκηνάκι. Ναι, θα σε πάρω για παιδί. Να πας να παγάκι στη Λουκία. Σπυριδούλα, πώς είναι να χειρίζεσαι μια κούκλα και να της δίνει ζωή? Η κούκλα παίρνει ξαφνικά, γίνεται το σώμα σου. Γινόμαστε ένα με την κούκλα και δίνοντάς της και τη φωνή, ξεχνάς ότι είσαι εσύ, είναι κάτι άλλο, κάτι πέρα από σένα και ταυτίζεσαι απόλυτα μαζί του. Φιτζουράκια για το γλυκό μας κοριτσάκι και ένα ακόμα μπόνους. Τέλειο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σώπα καλά λίμωνο. Κύριε μου λέτε, Ναι. και αυτές εδώ οι τρουφίτσες, Ναι. πόσο κάνουν? Μισό λεπτάκι να δω τον κατάλογο. Δεν τα κάνω πείτε. Σοκολατίνες, τάρτες, γλυφιτζούρια, κουραγγέδες, πάστες, τρουφισνάτες. Μάλιστα. Δεν το πιστεύω. Τι έγινε? Δωρεάν κι αυτές. Μην μου πείτε. Λοιπόν, πόσο Μισό θες? κιλό. Μόνο μισό. Ένα. Ένα. 1,5. Καλή τσιγκουνιά σε κάνουμε.
για το γλυκό μας κοριτσάκι. Μουα. Είμαι πολύ καλό κορίτσι αυτό. Και τόσο γλυκά γύρω μου, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι τράβηξα για να τη σταθώ. Παρ' όλα αυτά αντιστάθηκες και δεν πέρασε αυτό που ήθελε η Δόνα Τεριδόνα. Πέρασε, όχι, την πάτησα τελικά. Τι να κάνουμε, πήρα κι εγώ το μάθημά μου, τι να κάνω. Μιχάλη, για πες μου, τι ακριβώς έγινε στην παράσταση Δόνα Τεριδόνα? Στην αρχή υποτίθεται ότι είχε το πιο καλό χαμόγελο η Δόνα Τεριδόνα σε ολόκληρο τον κόσμο. Και στη συνέχεια ήρθε η Λουκία στη γειτονιά της και είχε αυτή το πιο καλό χαμόγελο. Και αυτή εξαγριώθηκε και θέλησε να έχει αυτή πάλι το καλύτερο χαμόγελο. Και έκανε πολλές προσπάθειες για να πάρει πάλι το καλύτερο χαμόγελο, αλλά δεν τα κατάφερε. Και στο τέλος μαύρισαν τα δόντια της. Θα βάλεις αυτήν εδώ την κρέμα. Και γιατί να τη ρίξω στο ρέμα? Ποιο ρέμα? Και τι κρέμα είναι αυτή τέλος πάντων? Κρέμα σαν τη γη. Κοινή σαν τη γη. Είμαι υπερζάχαρη. Με υπερζάχαρη. Πόνο. 2 φορές να πλύνει η μικρή Λουκία τα δοντάκια της με αυτήν εδώ την κρέμα. Και πάει. Θα το σπέσουμε. Και τσι! Θα τα μαζεύει με το τσιμπιδάκι. Το καημενάκι. Βλάξα, πέσια γεύση. Σαν να έχει πάνω 3 τρίχες. Αυτές μοιάζουν με τρίχες γορίλα. Καλύτερα να πλύνω την οδοντόπαστα με την οδοντόπαστα του μπαμπάκα από τα δοντάκια μου. Από εδώ την έχει. Τέλεια. Εσείς πλένετε τα δόντια σας, παιδιά? Ναι! Και εγώ κάθε μέρα, δείτε, πλένω. Η Δόνα Τεριδόνα είναι μια σπανιόλα αρχόντισσα που είναι πεντάμορφη και σαγηνευτική, αλλά ύπουλη και μοχθηρή. Και όταν μαθαίνει ότι ένα κοριτσάκι έχει πιο ωραίο χαμόγελο από το δικό της, είναι αποφασισμένη να το καταστρέψει. Αποφασίζει λοιπόν με ποιο τρόπο να ανοίξει ένα ζαχαροπλαστείο έξω από το σπίτι της και να την παρασύρει να φάει πολλά γλυκά και να χαλάσουν τα δόντια τους. Και παρακολουθήσαμε τώρα αυτή την παράσταση τις προσπάθειες της Δόνας Τεριδόνας να καταστρέψει ανεπιτυχώς το χαμόγελο της μικρής Λουκίας. Κρεβάτι είναι από σοκολάτα. Μήπως όμως θα έχει κάνει όλα αυτά η μάγισσα για να με ξεγελάσει? Μα ναι, είναι κλειδωμένα. Δεν μπορώ να βγω από εδώ μέσα. Πρέπει να προσέξω, παιδιά. Δεν έχω μαζί μου την οδοντοπαστά μου και την οδοντοκουτσά μου. Πρέπει να συγκρατηθώ. Συγκρατήσου, μη Λουκία. Πρόσεξε πολύ. Τα δόντια πίνονται με καταστροφή. Πρέπει να μείνεις μακριά. Λαχταράω, θα ποθώ. Αλλά δεν θα τα αγγίξω. Ιωάννα, τι είναι αυτό που κρατάω? Η γαμήλια τούρτα. Η γαμήλια τούρτα. Και τι την κάναμε? Δεν την έφαγε η Λουκία, την έφαγαν τα φωτίκια και μαύρισε τα δόντια της με ένα κάρβουνο για να ξεγελάσει τη μάγισσα. Παραπαπα, παραραπα, ζουν. Δεν το πιστεύω. Μια χαμηλά τούρτα. Έχει και νύφη και γαμπρό. Να σου ζήσω. Στα δικά μας. Μ' άρεσε πιο πολύ το τέλος όταν η Δόνα Τεριδόνα άφησε τη Λουκία να φύγει, αλλά και αυτή πήρε το μάθημά της και τα δόντια της έγιναν μαύρα, ενώ της Λουκίας την κορόιδευσε και αυτή είχε άσπρα δόντια, ενώ αυτή είχε μαύρα. Καλά, τι είναι αυτό εδώ, τα ψυχουλένια, ψυχουλάκια, κοριτσάκι μου. Αυτά και κάτω. Αυτά εδώ. Αυτά τα ψυχουλένια ψυχουλάκια είναι ό,τι απέμεινε από τη γαμήλια τούρτα που είχατε την ευχάριστη και την καταπληκτική ιδέα να μου προσφέρετε. Δηλαδή την έφαγες, κοριτσάκι μου. Όχι, την άφηνα. Πώς είναι να γράφεις ένα παραμύθι και να το βλέπεις να είναι και στη σκηνή, να διαδραματίζονται οι ρόλοι που έχετε εσείς γράψει? Πρώτα απ' όλα πρέπει αυτός που γράφει κάτι να το νιώθει και να το χαίρεται ο ίδιος. Αλλιώς βγαίνει ψεύτικο και δεν βρίσκει ανταπόκριση και στα παιδιά. Από την άλλη πλευρά, ο συγγραφέας απλώς γράφει κάτι και το προσφέρει στο θέατρο, στο σκηνοθέτη και εκείνος το ζωντανεύει με τον δικό του τρόπο. Και είναι πραγματικά θαυμαστός ο τρόπος που οι δύο κοπέλες μπόρεσαν και ζωντάνεψαν με τόση ευρηματικότητα ένα τόσο δύσκολο έργο. Μπράβο τους. Το κάθε τι το παραμικρό μπορεί να αποτελέσει και πηγή έμπνευσης. Ένα χρώμα, ένα σχήμα, μία λέξη, ακόμα και η επικοινωνία με τα παιδιά είναι ανεξάρτητη πηγή έμπνευσης. Το κάθε τι κρύβει ένα παραμύθι.
ήταν η παράσταση Δώνα η Τεριδώνα και αυτό το Play που σας δείχνει όλες τις παραστάσεις που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χάσετε. Εμείς τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Γεια σας!